Μάλιστα μια φωτογραφία από ένα σκελετό κεντάβρου από Αμερικάνικο Πανεπιστήμιο. Ο σκελετός του κεντάβρου, σύμφωνα με την ανακοίνωση που υπήρχε στο διαδίκτυο, είχε βρεθεί, άστο έτσι το βλέπει ο κόσμος, είχε βρεθεί λέει κάπου στο Πήλιο, το πήραν και το πήγαν σε ένα πανεπιστήμιο. Το δείξαμε με επιφύλαξη. Το δείξαμε με επιφύλαξη. Μετά από καιρό, στο διαδίκτυο, εμφανίστηκε μία διάψευση όχι λέει, δεν είναι σκελετός κεντάβρου, τον κατασκεύασε από διάφορα κόκαλα, μακάβριο βέβαια, ανθρώπου και από κόκαλα ζώων, ένας καθηγητής πανεπιστημίου για να δει τις αντιδράσεις, λέει, των φοιτητών του. Εγώ έχω να πω το εξής. Ο καιρός γάρ εγγύς. Ο καιρός γάρ εγγύς. Γιατί όταν βγαίνει κάτι διεθνώς και φαίνεται στο διαδίκτυο, μετά κάποιος βγαίνει και το διαψεύδει, και μάλιστα το διαψεύδει με τρόπο που να μας βάζει σε υποψίες ότι είναι στημένη η διάψευση. Είναι στημένη η διάψευση και ο σκελετός είναι αληθινός. Είναι στημένη η διάψευση και ο σκελετός είναι αληθινός. Ο σκελετός είναι αληθινός. Σφαιρικά οχήματα ρωσικά, τα οποία σύμφωνα με έγγραφα που δείξαμε και από το Πανεπιστήμιο Wisconsin κινούνται με αντιβαρύτητα και έχουν οπλικά συστήματα, οπλικά συστήματα με αντιτίνες σωματιδιακής φύσεως. Ο σκελετός είναι αληθινός. Δεν ξέρω τι φώτιση είναι και το γραφτό τραγούδι. Δεν κάνουμε πλάκες, Διαβρόπουλος μιλάει, να σοβαρά. Εγώ απέδειξα ότι δεν λέω παραμύθια.